Καλημέρα. Καλημέρα. Πάμε για καφέ. Oh, no, no, I don't speak Greek. Κρίμα, μάνα. Καλημέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστώ. Καλημέρα, Ελλάδα. Λοιπόν, Ιάσον, είδα να μου γράφεις πως θέλεις να μείνεις να δουλέψεις στην Αθήνα. Ονειρεύεσαι, λες, αλλιώτικη ζωή. Εγώ εγέρασα πλέον και δεν έχω την δύναμη. Και βλέπω τα μήλα να σαπίζουν στα δέντρα μας και πονάει η καρδιά μου να σε σκέφτομαι γκαρσόν ή τίποτα άλλο, δούλο του κάθε κερατά. Αλλά δεν έχω να σου γράψω. Η μάνα σου λέει να μην πίνεις τις λεμονάδες πολύ παγωμένες και πάθει ο λαιμός σου που είχες ευαισθησία. Ταύτα και μένα, ο πατέρας σου. Τι έγινε, ρε Τζουμεριώτη? Γράμμα από το πρόσωπο. Έχεις ένα τσιγάρο? 10 εκατομμύρια ζημιά έπαθα, ε. Τι έγινε, Ολυμπιακός πάλι? Ποιος Ολυμπιακός, μωρέ? Εδώ μιλάμε να χάσει Γιουβέντους από την Μπαρτσελόνα. Τι γράφει το πρόσωπο? Να μην πίνω παγωμένες λεμονάδες. Καλύψου, Τζουμαριώτη! Gentlemen, here we are in Greece, the land of the gods and the land of love, they say. 1 week in the sunshine. That enough time for someone to fall in love with me? Or for me to fall in love?
Κατάλαβες. Εμείς είμαστε μόνο για τις φωτογραφίες και τα card postal. Γιατί εσύ τα αποκλείεις να σε ερωτευτεί κάποια αληθινά. Εγώ πιστεύω δηλαδή ότι οι ξένες είναι πολύ πιο εντάξει να παντρεύονται. Τι λέει το ψώνιο μου, ρε. Εδώ σου λένε ότι μας βλέπουν σαν αγάλματα και εσύ μιλάς για κουφέτα. Τι είναι τούτος, ρε. Όχι, ρε παιδάκι μου, δεν καταλαβαίνω γιατί τα αποκλείεις να σε ερωτευτεί κάποια αληθινά. Ναι, ρε, το αποκλείω. Και άμα θες, πες πάλι γιατί. Και άμα δεν σε στείλω στα καζάνια, να μην με λένε μπερτσιμά εμένα. Έχει χάρη που καταργηθήκανε δηλαδή, αλλιώς. Πάμε, ρε. Thank you. Good idea, amore mio. Στην εφημερίδα η φωτογραφία.